Γεια σε όλους. Πάμε να συνεχίσουμε με τις εξισώσεις. Με τις πρωτοβάθμιες εξισώσεις. Σήμερα θα κάνουμε κάτι το αντίθετο από την προηγούμενη φορά. Παραδείγματος χάρη, έχουμε 3 μείον χ ίσον 7. Ωραία. Όπως είπαμε, το πρώτο βήμα είναι να προσδιορίσουμε τον άγνωστο. Ποιος είναι ο άγνωστος? Είναι το χ. Ναι, αλλά το χ τώρα έχει και ένα πλήν από μπροστά. Στις προηγούμενες ασκήσεις που κάναμε, το χ είχε από μπροστά του ένα συν. Οκ. Εμείς θέλουμε να βρούμε το χ, όχι το μείον χ. Το μείον χ είναι ουσιαστικά το αντίθετο νούμερο του χ. Σε αυτήν εδώ την εξίσωση θα χρειαστεί να χωρίσουμε γνωστούς από αγνώστους, αλλά κάνοντας δύο μεταφορές. Δηλαδή, αυτό το μείον χ θα πρέπει να το μετακινήσουμε στο άλλο μέλος και να γίνει συν χ, όμως όταν θα το μετακινήσουμε θα έχουμε 3 ίσον 7 συν χ. Οκ. Χωρίσαμε γνωστούς από γνώστους? Όχι. Ακόμα ανάμεικτα είναι τα πράγματα, δηλαδή εδώ το χ είναι δίπλα από ένα λιφτάρι. Οπότε δεν έχουμε χωρίσει ακόμα γνωστούς από αγνώστους. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Να διώξουμε αυτό το 7, να το πάμε στο πρώτο μέλος. Δεν έχει σημασία αν ο άγνωστος μας θα είναι στο πρώτο μέλος ή στο δεύτερο μέλος. Σκοπός είναι να απομονώσουμε γνωστούς από γνώστους, να τους χωρίσουμε. Λοιπόν, πάμε λίγο να θυμηθούμε ότι μπροστά από το 7 σε αυτό το σημείο δεν υπάρχει πρόσημο. Οπότε ποιο είναι το πρόσημο? Είναι το συν. Οπότε τώρα που θα το μετακινήσω εγώ στο πρώτο μέλος, αυτό το συν 7 θα γραφτεί σαν μείον 7. Οπότε έχουμε 3 μείον 7 ίσον χ. Ωραία. 3 μείον 7 γίνεται με βάση τις γνώσεις που είχαμε από παλιότερα? Όχι. 7 μείον 3 γίνεται? Γίνεται. Πόσο κάνει? 4. Επειδή όμως είναι το αντίθετο αυτό που είπαμε, το αποτέλεσμά μας θα είναι μείον 4. Άρα μείον 4 ίσον χ. Ή αλλιώς χ ίσον μείον 4. Και τελείωσε. Πάμε να δούμε κι άλλο ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι έχουμε το παράδειγμα 5 μείον χ ίσον 10. Λοιπόν, αυτό θα το κάνω λίγο πιο σύντομα τώρα. Δηλαδή, θα πω, εγώ θέλω να απομονώσω το χ. Ναι, αλλά το χ από μπροστά του έχει ένα μείον, άρα πρέπει να μετακινηθεί. Που θα πάει στο δεύτερο μέλος. Άρα αυτό το μείον χ θα πρέπει να γίνει συν χ, κομπλέ. Ναι, αλλά άμα το πάω στο δεύτερο μέλος υπάρχει εδώ ένα δεκάρι. Ανάμεικτα θα είναι πάλι τα πράγματα. Οπότε πρέπει να μετακινήσω και αυτό το συν 10 στο πρώτο μέλος και να γίνει μείον 10. Οπότε θα το κάνω κατευθείαν και θα πω ότι έχω 5 μείον 10 ίσον χ. 5 μείον 10 γίνεται? Όχι. 10 μείον 5 κάνει 5. Επειδή έκανα την αντίθετη πράξη είναι μείον 5 ίσον χ. Άρα το χ είναι μείον 5. Και κάπως έτσι ολοκληρώσαμε και αυτό το μάθημα.